Ήρθε η ώρα να αναστήσουμε το θηρίο. Λοιπόν, με το συγκεκριμένο αμάξι έχουμε ιστορία. Πριν 20 χρόνια, όταν ήμουν 16 χρονών, πήγαινα στο μαγαζί του ανθρώπου που το έχει και το χάζευα απ' έξω. Μετά λοιπόν από ένα τηλεφώνημα το οποίο έγινε κατά λάθος, ας πούμε, βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Είναι ένα Supra MK3 γνήσιο 7M GTE, 3000 κυβικά turbo. Ο φίλος μας ο Κανιόγλου στη Θεσσαλονίκη έχει άλλα δύο θηρία, τα ξέρει. Οπότε θα ξεκινήσουμε με πλήσιμο, να δούμε τι κρύβεται από κάτω. Μετά θα δούμε το μοντέρ, θα καθαρίσουμε και το χώρο της μηχανής και έρθει η ώρα να αναστηθεί το θηριό. Πάμε λοιπόν να το ανοίξουμε. Θα κάνουμε ένα πλήρες tour του τι γίνεται και το τι έχει μέσα. Έχω φέρει κάποια καθαριστικά μαζί για να κάνουμε το βασικό πλήσιμο και να δούμε τι γίνεται. Και στη συνέχεια προχωράμε. Πάμε λοιπόν το πρώτο πλήσιμο. Καλά σημάδια έχουμε σε πρώτη δόση. Ξεκινάμε το σαπούνισμα τώρα να δούμε τι κρύβεται από κάτω. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Η δεξιά μεριά την άφησα τελευταία, γιατί το αμάξι είναι προς τον ήλιο, οπότε δεν θέλουμε να ξεραθεί η σαπουνάδα πάνω του. Ξεπλύνουμε τώρα να δούμε το πρώτο πλήσιμο τι θα μας δείξει και θα περάσουμε και ένα δεύτερο χέρι. Ωραία. Ωραία, δεύτερη δόση, ανοίγουμε μοτέρ και θα ρίξουμε ένα καθάρισμα και εδώ μέσα. Πάμε να πλύνουμε λοιπόν το χώρο της μηχανής. Προσεκτικά. Γενικά είναι σε πολύ καλή κατάσταση, σάπια δεν έχουμε ευτυχώς. Το αμάξι δούλεψε πριν ένα χρόνο τελευταία φορά, οπότε θα το βάλουμε και μπροστά για να το δούμε. Νομίζω ότι εδώ έδειξε πάρα πολύ ωραία, σε καλή κατάσταση τα λαστιχάκια του, δεν βλέπω να λείπει κάτι, καλό σημάδι αυτό. Εντάξει, εδώ λίγη βρωμιά έχουμε στο τέτοιο του τιμονιού, δεν μας ενδιαφέρει, τα σωληνάκια είναι εντάξει, δεν βλέπω κάτι ξεραμένο, δεν έχει κάτι το οποίο να μας ανησυχήσει προς το παρόν. Ωραία, συνεχίζουμε με καθάρισμα του εσωτερικού. Πάμε τώρα στο σαλόνι, τι έχουμε εδώ. Τα καθίσματα είναι δερμάτινα σημαίνια, δυστυχώς έχουν καεί από τον ήλιο, οπότε με μια ταπετσαρία πρέπει να φτιαχτούν. Τα Frolex δεν ξέρουμε πως είναι, θα το δούμε μόλις τα βγάλουμε. Σκισίματα το ταπλό δεν έχει ευτυχώς γιατί είναι ντυμένο, οπότε θα ρίξουμε ένα μικρό καθάρισμα και στο εσωτερικό να φανεί λίγο το αυτοκίνητο. Θα καθαρίσουμε τα τζάμια μας μέσα, αυτά μπορούμε να κάνουμε για σήμερα. Ένα σκουπισματάκι θα κάνουμε μέσα και προχωράμε τη δουλειά μας.
Καλή κατάσταση είμαστε εδώ. Σε πρώτη δόση. Εντάξει, τα μάξι είναι μαζέματα, έτσι. Δεν θα λέμε βλακίες στο βίντεο τώρα, θα είμαστε αντικειμενικοί. Κάθεται καιρό, θέλει ένα σέρβις, θέλει μάντες. Όλα αυτά είναι πραγματάκια τα οποία τα αλλάζει προληπτικά. Ωραία. Θα δοκιμάσω λοιπόν και για σήμερα να καθαρίσω και τα τζάμια λίγο, γιατί εδώ έχει πιάσει μούχλα ετών. Αυτά για το πρώτο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe γιατί βοηθάει το κανάλι. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε και με τα τζαμάκια μας. Λοιπόν, να καθαρίσουμε και από μέσα λίγο το τζάμι και μετά φουσκώνουμε λάστιχα. Τελευταία δουλειά για σήμερα. Θα δοκιμάσουμε να φουσκώσουμε τα λάστιχα γιατί τα πίσω έχουν κάτσει. Τα μπροστά έχουν ακόμα αερά. Αλλά επειδή δεν ξέρουμε τι γίνεται, βάζουμε μπροστά και ο Θεός βοηθός. Και τώρα η στιγμή της αλήθειας. Για να δούμε, θα κρατήσουν αέρα τα 16άρια. Ωραία, αυτό κράτησε αέρα. Πάμε να δοκιμάσουμε τα υπόλοιπα λάστιχα. Αυτό κρατάει αέρα. Ωραία. Και αυτό μας κράτησε αέρα το λάστιχο. Οπότε θα ρίξουμε και ένα μικρό πλησιματάκι στις ζάντες για να δείξουμε ένα βίντεο μετά πώς έγινε όλο μαζί τα μάξι όταν τελειώσει. Ωραία. Πάμε στο πίσω λάστιχο να δούμε αν θα μας κρατήσει και αυτό αέρα. Ωραία. Το αμάξι από κάτω από ό,τι βλέπω δεν είναι καθαρό. Δεν έχουμε σάπιο, θα σας τα δείξω και αυτά. Συνήθως αυτά υποφέρουν εδώ στους τόλους. Αλλά είναι πολύ καλό σημάδι ότι αυτό δεν έχει απολύτως τίποτα. Και αυτό το λάστιχο μας κράτησε αέρα. Άρα 99% θα φύγουμε από εδώ οδηγώντας. Το μπροστά λάστιχο έχει ήδη αέρα. Θα το φουσκώσω, δεν σας δείχνω κάτι, εντάξει. Σας έδειξα αυτά που ήταν τελείως φλαταρισμένα. Καθώς λοιπόν είμαστε τυχεροί και μας φουσκώσαν τα λάστιχα, θα ρίξουμε και ένα καθαρισματάκι στις ζάντες. Να δούμε τι κρύβεται από κάτω μετά από τόσα χρόνια.
Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο επεισόδιο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like and subscribe. Βοηθάει το κανάλι. Τα λάστιχα μας φουσκώσαν αέρα, μας κρατήσανε. Καλό σημάδι γι' αυτό. Καθαρίσαμε μέσα. Επόμενο βίντεο λοιπόν θα ασχοληθούμε με τα μηχανολογικά του, να το βάλουμε μπροστά. Προς το παρόν πώς κλειδώνει αυτό. Να το δω. Οκ. Κλειδώνουμε λοιπόν. Τελειώνουμε για σήμερα. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.